Μελετάμε τη φύση για να τη διαχειριστούμε υπεύθυνα. Η δασολογία δεν είναι απλώς σπουδές, είναι αποστολή. Εδώ μαθαίνεις να φροντίσεις το περιβάλλον στην πράξη. Στο πεδίο, στο δάσος και στο εργαστήριο, η γνώση έχει ρίζες. Η Ορεστιάδα είναι μικρή, αλλά σου προσφέρει πολλά. Μετά τη θεωρία, η παρέα. Ζεις δίπλα στη φύση, αλλά έχεις ό,τι χρειάζεσαι. Ορεστιάδα. Μικρή πόλη, μεγάλη εμπειρία.